Το επόμενο κομμάτι, όποιος το ξέρει, θα το τραγουδήσει, αν το νιώθει, όσο πιο δυνατά μπορεί. Μία φωνή για τον 612 που έκανε το βίντεο κλιπ, γιατί εδώ υπήρχαν πράγματα. The roughness out the streets, formulating into a teaching and a piece of paper. We start right there, we start flowing like energy, and we just πουτάνες, αν θέλεις εύκολα να γαμηθείς. Φωνές που δεν σ' αφήνουν τα βράδια να κοιμηθείς. Έτσι πάει το πράγμα, είναι απλό να το δεχτείς. Άμα το ζήσεις, μετά δεν μπορείς να του κρυφτείς. Είναι τα στάμα του κύριους, στην πλάτη κουβαλάς. Τώρα μεγάλωσες και τα χρόνια πίσω σου κοιτάς. Κοιτάς και λες, αυτή είναι η διαφορά μας. Με πουσές στο παρελθόν σου και δεν έχεις ενοχές. Και αφού ξέχασες ποιος είσαι. Είναι πολλές, ευτυχώς που με βλέπεις και κάνεις πως δεν με ξέρεις. Έχω πρόσκυλο, κυβερνητικός είσαι μαγιό. Αν μεγάλωσες τους δρόμους σε νιώθω. Πρέπει να σου πω κάτι, σιγά σιγά τους τραβάδες. Οι πιο πολλοί από αυτούς αποδείχτηκαν. Κάτι λόγο δεν έχουν, λόγο βγάζουνε μονίμως. Γιατί το συμφέρον είναι κτίνος. Κάνουνε κλίκες, κάνουνε συμφωνίες. Κρύβουνε ο ένας τον άλλον, βγάζουνε κυρίες. Πίσω συμφέροντα, μπροστά φιλίες. Και ένα τσιμπούκι και ύστερα συναψίες. Δεν τα βρίζουν ο ένας τον άλλον πίσω από την πλάτη του. Κι ο καθένας αναδεικνύει την πάρτη του. Εγώ δεν έχω θέσεις όλα αυτά. Οι κανόνες δεν φυσικά, αλλά είναι ψεύτικα. Μόνο η μουσική να λειτουργεί. Όσοι ζήσανε μαζί μου το κουτί αυτό ρε εσύ. Πέρα ψεύτικο. Και τώρα πάλι φυτώ με την επότα λέξη ανάγκη. Αυτό είναι το κραταστηρό, το μέτωπο μου καθαρό. Το στόμα μου ανοιχτό. Έχω πολλά να πω, θέλω να αγγίξω το φως. Όχι την τσέπη στην καρδιά. Και το σκέφτομαι αν δεν σ' αρέσω αντικειμενικά. Είναι ο τρόπος που μεγάλωσα, η μουσική που ακούω. Σαν αφράτια που οι φορές που μάλωσαν τα λόγια που αγαπάνε. Είναι ο τρόπος που ζω, είναι ο τρόπος που μεγάλωσα, η μουσική που ακούω. Ασθενά που περπάτησα, τα βράδια που γυρνάω. Οι φορές που μάλωσαν τα λόγια που αγαπάνε και γι' αυτό δεν τα παράτησα. Μπορεί να σας κουράζω λιγάκι που μιλάω, αλλά να σας πω κάτι. Ακούστε με λίγο. Αυτό που κάνω εγώ είναι μισό χωρίς εσάς. Όση δύναμη μου δίνετε εσείς,
Άλλη τόσο σας δίνω κι εγώ.